Κύριε Υπουργέ, Αρχηγέ, Σεβασμιότατε Αρχιεπίσκοπε Αμερικής, πραγματικά είναι μεγάλη τιμή για μένα να βρίσκομαι σήμερα εδώ. Μεγάλη τιμή επίσης και μεγάλη ευθύνη να ηγείσαι της μεγαλύτερης οργάνωσης του ελληνισμού και να μπορείς να είσαι κοντά στο στράτευμα. Όπως ξέρετε, στρατηγέ μου, δεν είναι η πρώτη φορά, ούτε θα είναι η τελευταία. Γιατί ερχόμενοι εδώ και βοηθώντας να γίνει ένα όνειρο πραγματικότητα, με κάνει πολύ περήφανο. Και είμαι σίγουρος ο αγαπητός διοικητής, ο Πέτρος ο Σάσαρης, νιώθει έτσι μια μεγάλη ικανοποίηση. Άρχισε με μια καλή παρέα και αρκετά τσίπουρα. Δεν ξέρω αν το πίστευε ότι η βοήθεια θα είναι πραγματική, αλλά ήταν και είμαστε σήμερα εδώ. Γιατί νομίζω ότι οφείλουμε να κάνουμε το παν δυνατόν, γιατί αυτοί οι άνθρωποι εδώ πέρα, σαν σύγχρονοι ακρίτες, φυλάνε θερμοπύλες.